Καλή σας μέρα! Καλημέρα σε όλους και όλες σας που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι, γιατί σας ενδιαφέρει η ελληνική γλώσσα. Αυτό το βίντεο είναι ένα μεταπασχαλινό βίντεο και εφόλης της ύλης, ένα γενικό βίντεο δηλαδή, καθώς το Πάσχα οριστικά τελειώνει με την Κυριακή του Θωμά. Τελειώνουν οι διακοπές των σχολείων, δηλαδή 15 ημέρες, 2 εβδομάδες διακοπές έχουν τα σχολεία στην Ελλάδα για το Πάσχα και μπαίνουμε ξανά στους ρυθμούς της καθημερινότητας. Πάσχα, η λέξη, όπως σίγουρα όλοι γνωρίζετε, είναι εβραϊκή, τη χρησιμοποιούμε βέβαια κανονικά. Δεν κλείνεται η ίδια η λέξη, όπως και οι περισσότερες ξένες λέξεις στα ελληνικά, είναι ουδέτερο το Πάσχα και δεν αλλάζει, το Πάσχα του Πάσχα, δεν έχει πληθυντικό, ίσως θα λέγαμε περάσαμε πολλά Πάσχα, δεν ξέρω, κάποιοι το λένε. Δεν έχει σημασία, πάντως δεν κλείνεται. Έχουμε όμως παράγωγα από τη λέξη αυτή που κλείνονται κανονικά. Για παράδειγμα, έχουμε το επίθετο πασχαλινός και πασχαλιάτικος. Έτσι έχουμε πασχαλινά τσουρέκια, πασχαλινό τραπέζι, πασχαλινά αυγά, πασχαλιάτικες εκδρομές ίσως και πασχαλινές. Δεν έχει διαφορά στο νόημα η μία λέξη από την άλλη, πασχαλινός και πασχαλιάτικος. Επίσης, έχουμε και κάποια ουσιαστικά. Το Πασχάλιο. Το Πασχάλιο είναι ένας πίνακας εκκλησιαστικός, ένας κατάλογος της Εκκλησίας, όπου αναφέρονται όλες οι γιορτές του έτους που συνδέονται με το Πάσχα. Το Πάσχα είναι κινητή γιορτή και μετακινούνται αντίστοιχα και άλλες γιορτές. Στο Πασχάλιο αναφέρονται όλες αυτές. Ποιες είναι? Το Πάσχα γιορτάζει ο Πασχάλης και η Πασχαλία, κύρια ονόματα δηλαδή. Επίσης το Πάσχα ανθίζει ένα πολύ όμορφο φυτό που έχει και το ίδιο όνομα, είναι η Πασχαλιά. Αυτή είναι η Πασχαλιά, μυρίζει πάρα πολύ ωραία και επειδή ανθίζει τον Απρίλιο, παίρνει το όνομά της από το Πάσχα και την βρίσκουμε συνήθως και στον στολισμό του επιταφείου. Εκτός από λουλούδι όμως έχουμε και ένα έντομο, την Πασχαλίτσα. Αυτό το πολύ χαριτωμένο έντομο, κόκκινο με μαύρες γούλες, παίρνει το όνομά του από το Πάσχα επίσης. Θυμάμαι όταν ήμουν παιδί και βρίσκαμε περίπου λίγο πριν το Πάσχα πασχαλίτσες, γιατί είναι ανοιξιάτικο έντομο, τις κρατούσαμε στο χέρι και ζητούσαμε να μας φέρουν δώρα και τις αφήναμε να πετάξουν. Χαιρόμασταν όταν πετούσαν να μας φέρουν τα δώρα. Τα δώρα βέβαια στα παιδιά το Πάσχα στην Ελλάδα τα φέρνει ο νονός ή η νονά. Οπωσδήποτε φέρνει στα παιδιά την πασχαλινή λαμπάδα, αυτοί που θα πάρουν το βράδυ της Ανάστασης μαζί τους για την Ανάσταση και φυσικά κάποιο δώρο, ρούχα, παιχνίδι, οτιδήποτε. Και αντίστοιχα οι γονείς των παιδιών χαρίζουν στον νονό και στην νονά συνήθως τσουρέκια, κόκκινα αυγά ή μπορεί και κάποιο άλλο δώρο. Αυτά είναι τα έθιμα. Έχουμε όμως και μία πολύ ενδιαφέρουσα έκφραση για να μιλήσουμε για κάποιον που νιώθει μπερδεμένος, έχει σαστήσει, δεν ξέρει τι να κάνει. Λέμε έχασα ή έχασε τα αυγά και τα πασχάλια. Η αρχική έκφραση ήταν έχασε τα αυγά και τα καλάθια. Παράδειγμα, λέω, άλλο σε ρωτάω και άλλο μου απαντάς, τι έγινε, έχασες τα αυγά και τα καλάθια, Ή
Έχω χάσει τα αυγά και τα πασχάλια, έχω τόσες δουλειές να κάνω, δεν ξέρω από πού να αρχίσω. Πώς βγήκε όμως αυτή η έκφραση? Αυτή την ιστορία θα σας αφηγηθώ σε αυτό το βίντεο. Λοιπόν, η ιστορία της φράσης αυτής. Το 1688, όταν η Ελλάδα ήταν ακόμη κομμάτι της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, ο Μοροζίνη, ένας Βενετός ναύαρχος, στη διάρκεια ενός Βενετο-τουρκικού πολέμου, κατέλαβε την Αθήνα. Ήταν την εποχή που βομβάρδισε τον Παρθενώνα και χάθηκε ένα μεγάλο μέρος του, κατέρευσε η σκεπή του και όλα αυτά. Την εποχή εκείνη είχε πέσει μία φοβερή αρρώστια, η πανόλη, μία επιδημία και πολλές χιλιάδες ήταν τα κρούσματα. Τα στρατεύματα του Μοροζίνη κυριολεκτικά αποδεκατίζονταν, δηλαδή πέθαναν πάρα πολύ, το σημαίνει αποδεκατίζονταν. Όλα τα χωράφια γύρω από την Αθήνα είχαν γίνει νεκροταφεία και πολλοί Αθηναίοι έφευγαν έφευγαν πολύ γρήγορα και χωρίς προετοιμασία για να σωθούν. Πήραν τις οικογένειές τους και έφυγαν για κάποιο νησί. Ανάμεσα σε αυτούς ήταν και κάποιος έμπορος, ονόματι Ντερζίνης ή Ντερτσίνης, ο οποίος ασχολούνταν με το εμπόριο αυγών. Για να μην αφήσει όμως το εμπόρευμά του να χαλάσει, δεν ήξερε για πόσο θα φύγει από την Αθήνα, αποφάσισε να το πάρει μαζί του, με την ελπίδα να το πουλήσει στα νησιά, εκεί όπου θα πήγαινε. Στον δρόμο όμως τους επιτέθηκαν Αλγερινοί κουρσάροι και τους έπιασαν ομήρους. Όσοι από τους ταξιδιώτες ήταν νέοι και δυνατοί, κρατήθηκαν εχμάλωτοι για να πουληθούν στα σκλαβοπάζαρα. Το Ντερτσίνη όμως, που ήταν γέρος και άρρωστος, τον άφησαν ελεύθερο. Έτσι, αναγκάστηκε να γυρίσει ξανά πίσω στην Αθήνα. Φυσικά, πολλοί ήταν οι Αθηναίοι που πήγαν να το δουν και να μάθουν τι απέγιναν οι δικοί τους άνθρωποι. Σε μία Αθηναία λοιπόν που είχε χάσει τον άντρα της και η οποία έκλαιγε απαρηγόρητα, ο Ντερτσίνης γύρισε και της είπε: «Εσύ κλαις για τον άντρα σου που έχασες. Τι να πω κι εγώ που έχασα και τα αυγά και τα καλάθια». Αυτή είναι η μικρή ιστορία αυτής της φράσης. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο, μπορείτε να το δείξετε αν σας άρεσε. Εύχομαι και του χρόνου να είμαστε καλά και να γιορτάσουμε το Πάσχα, ο καθένας με τον τρόπο του, με φίλους, συγγενείς, αγαπημένα πρόσωπα. Κάτω στην περιγραφή του βίντεο θα σας βάλω και κάποια παιχνίδια και εγώ έχω να βάλω παιχνίδια στο WordWall για να θυμηθούμε λιγάκι το λεξιλόγιο που συνδέεται με το Πάσχα. Αν έχετε διάθεση παιχνιδιού, μπορείτε να δείτε τι υπάρχει εκεί. Να είστε καλά μέχρι το επόμενο βίντεο. Σας χαιρετώ. Γεια σας.